Πάρε, πάρε. Πάει τα αγριδιώτης. Μου είπε ότι παίρνει βόλτα και την BMW. Κοίτα. Ό,τι κινείται το πάει βόλτα. Τι άλογο ακόμα. Ό,τι έχει ρόδα το οδηγάει. Το άλογο δεν έχει ρόδες. Έλα πάει τα αγριδιώτης, τελείωνε. Ας φέρει τα μεσημέρι. Μάκερ. Θα χαλάσει ο Διάκος. Α, και κόκκινο στην άκρη, ωραίο. Είναι καινούριο, νέα τεχνολογία. Τα συνεργεία λέει είναι κλειστά. Για κάνε δυο πέρα. Άντε, βά. Για κάνε δυο πέρα, μη μας κόψει. Κοίτα, θα το πάει ένα βιβάκι και θα πει α, οδήγησα. Για κάνε δυο πέρα, μας κόψει. Κάνω μπροστά. Έλα, και έτσι μας φέρει. Οδηγάω. Όπισθεν. Έχει πρόβλημα. Οδηγάω. Άντε δε. Μόνο του πάει. Οδηγάω. Έτσι οδηγάει αυτός με 0 χιλιόμετρα. Η Όπισθεν δεν έχει χιλιόμετρα. Τι λες ρε βλάκα. Στρίβω το τιμόνι. Σχόλια χιλιόμετρα η Όπισθεν. Στρίβω το τιμόνι. Όχι, δεν πηγαίνει με χιλιόμετρα η Όπισθεν. Βγάζει μίλια η Όπισθεν. Όπα, όχι άλλο πίσω. Σιγά. Τι κοιτάει, αν σε παίρνει. Τα 2 μέτρα δεξιά και αριστερά. Έχει χιλιόμετρα η Όπισθεν λέει. Μόνο στο κοφές ανεβάζει. Αν τα γράφει λες εσύ. Ναι, σιγά θα τα γράφει κιόλας μωρέ. Κάνει και το κλασικό του άλλου. Ντουμάνια βγάζει αυτό. Κάνει και το κλασικό του άλλου. Έλα, βγες να δοξάσουμε. Κλείνει παράθυρα και έτσι. Ρε, βγες να δοξάσουμε. Έλα, θα βγει το skyline τώρα. Ελέγχει τώρα, εντάξει. Σβήνει τους διακόπτες, βγάζει το τιμόνι όπως τη Βόρμουλα. Πέντε που φανάει. Έλα ρε Ντομινίκ Τορέντο. Ο Ντομινίκ Τορέντο ρε, ο Vin Diesel. Τώρα έλα και το πιπ. Όπα, έχει και τον πρωταθλητή, λες είναι το περίπτερο είναι. Pilot, αντιπάει. Και μια ματιά, περίμενα να κάνω φόβο. Έλα, ρίχτηνα.